Πώς να βοηθήσεις το παιδί σου να πιστέψει στον εαυτό του. «Δεν μπορώ, είμαι χαζός, δεν θα τα καταφέρω ποτέ». Αν έχεις ακούσει το παιδί σου να λέει τέτοιες φράσεις, τότε σταμάτα και άκου. Είμαι η Διαλεκτή Γερατζή, παιδοψυχολόγος ψυχοθεραπεύτρια και είμαι εδώ για να σου λύσω απορίες. Η αυτοεκτίμηση δεν είναι έμφυτη. Είναι κάτι που καλλιεργείται από εμάς, με λόγια, με πράξεις, ακόμα και με ένα βλέμμα. Πρώτον, εστίασε στην προσπάθεια και όχι στο αποτέλεσμα. Μπορείς για παράδειγμα να πεις «Έχω δει πόσο σκληρά δούλεψες για αυτό το έργο, μπράβο σου». Δεύτερον, μη διορθώνεις συνέχεια το παιδί. Άφησέ το να κάνει λάθη για να μπορέσει να μάθει μέσα από αυτά. Τρίτον, γίνε ο καθρέφτης του παιδιού. Εάν σε ακούει συνεχώς να λες «Είμαι ανίκανος, δεν θα τα καταφέρω», τότε κατά πάσα πιθανότητα θα αρχίσει να το αναπαράγει και το ίδιο. Αν θες το παιδί σου να πιστεύει στον εαυτό του, τότε ξεκίνα εσύ να του δείχνεις ότι πιστεύεις σε αυτό χωρίς όρους. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, γράψε μου αν θέλεις στα σχόλια. Εσείς έχετε περάσει φάσεις που το παιδί σου έχει αμφισβητήσει τις ικανότητές του?